Μουσείο Βυζαντινού Πολιτισμού. Ένα μουσείο που άργησε, αλλά τελικά έγινε. Στα χαρτιά από το 1913. Στην πράξη από το 1994 που άνοιξε τις πύλες του στο κοινό. 80 χρόνια δεν είναι και πολλά, θα έλεγε κάποιος, μπροστά στο κουβάρι του χρόνου που ατελείωτα ξετυλίγεται στο μέλλον, αφήνοντας πίσω του τη μνήμη που στο τέλος χάνεται στην ομίχλη του παρελθόντος. Δεν είναι και λίγα όμως για κάποιους που το ονειρεύτηκαν και δεν πρόλαβαν να το δουν. Το μουσείο βρίσκεται σε εκείνο το κομμάτι της πόλης που ξεκινάει από τη θάλασσα και ανηφορίζει στο Σέιχσου, χωρίζει την κεντρική από τη νότιο-ανατολική Θεσσαλονίκη και χαρακτηρίζεται από την απουσία κατοίκησης. Απέναντι από το μουσείο είναι το τρίτο σώμα στρατού. Πίσω, στο δρόμο προς τη θάλασσα, το νέο Δημαρχείο. Στη βορειοδυτική πλευρά, το Αρχαιολογικό Μουσείο, στη νότιο-ανατολική το Πάρκο, πρώην Πεδίων Άρεως, και διαγωνίως το Βελίδιο Συνεδριακό Κέντρο. Η συγκεκριμένη περιοχή βρίσκεται έξω από τα ανατολικά τείχη της Βυζαντινής Θεσσαλονίκης. Από εδώ περνούσαν ρέματα που κατέβαζαν τα νερά της βροχής στη θάλασσα, η ακτογραμμή της οποίας είναι πιο έξω, περίπου κατά 200 μέτρα σε σχέση με την παλιά. Ένα τέτοιο ρέμα περνούσε από τη σημερινή οδό Καφτανζόγλου, καταλήγοντας στη θάλασσα. Βέβαια το ρέμα, ο Λάκκος, όπως θυμάται ο Ντίνος Παπασπύρου, δεν κατέβαζε μόνο νερά. Όταν τελειώναν οι βροχές και ηρεμούσε ο Λάκκος, κατεβαίναμε μέσα όλοι οι πιτσιρικάδες της γειτονιάς για να δούμε τι καλούδια μας είχε κατεβάσει. Και μαζεύαμε διάφορα πράγματα, τα οποία τα είχαμε για τα παιχνίδια μας. Αλλά ας πιάσουμε το νήμα του χρόνου από την αρχή. Τουλάχιστον από τότε που έχουμε στοιχεία για την περιοχή. «5.500 π.Χ. βαθιά προϊστορία. Τότε χρονολογούνται τα λείψανα του οικισμού που ανασκάφηκε στο νότιο τμήμα του χώρου της Διεθνούς Εκθέσεως, εκεί όπου τώρα υψώνεται το Βελίδιο Συνεδριακό Κέντρο. Μέχρι το 315 π.Χ., τότε που ο Κάσανδρος ίδρυσε τη Θεσσαλονίκη, η ευρύτερη περιοχή θα πρέπει να αποτελούσε το χώρο των γεωργικών, κτηνοτροφικών και αλλιευτικών δραστηριοτήτων των τότε κατοίκων της. Όντας πλέον στα ιστορικά χρόνια, η εικόνα μας για την περιοχή γίνεται πιο καθαρή. Στα ελληνιστικά, ρωμαϊκά και παλαιοχριστιανικά χρόνια, δηλαδή από την ίδρυση της πόλης μέχρι τον 7ο αιώνα, η ευρύτερη περιοχή είναι νεκροταφείο. Στο οικόπεδο του μουσείου ανασκάφηκαν τα λείψανα ενός κτηρίου και 94 τάφοι, οι περισσότεροι ταπεινών ανθρώπων. Και στον τοίχο ενός τέτοιου τάφου βρέθηκε το μαρμάρινο κεφάλι από το άγαλμα ενός Ρωμαίου. Στα βυζαντινά χρόνια, η ευρύτερη περιοχή ήταν αγροτική, όπως μαρτυρούν κείμενα της εποχής. Το ίδιο και στα χρόνια της Οθωμανικής κυριαρχίας, όπως μας αφηγείται ο Τούρκος περιηγητής Ευλιγιά Τσελεμπή. Αλλά και στον 20ο αιώνα δεν έλειπαν παρόμοιες δραστηριότητες. Κάθε βράδυ, απόγευμα, ερχόμασταν εδώ. Είχαμε μάλιστα και μία κατσικούλα στο σπίτι. Τη φέραμε για να βοσκήσει. Όχι τυχαία και ο Λάκκος στα τουρκικά λεγόταν Κισλάντερες, που σημαίνει Λάκκος της Βοσκής. Κάθε μέρα οι βοσκοί από τις στάνες που ήταν πάνω στο Καφτανζόγλιο περίπου κατέβαζαν τα κοπάδια τους και τα άφηναν μέσα εδώ στο χώρο αυτό για να βοσκήσουν. Το 1830, στο χώρο που είναι γνωστός ως Πεδίο του Άρεως, το σημερινό πάρκο δίπλα στο μουσείο, χτίστηκε ένα συγκρότημα σε σχήμα π. Το συγκρότημα ήταν στρατόπεδο πεζικού και χώρο συγκέντρωσης και ασκήσεων του Οθωμανικού στρατού, αλλά και χώρο συγκέντρωσης των κατοίκων σε εορταστικές εκδηλώσεις.
Το 1903 κτίστηκε από τον Ιταλό αρχιτέκτονα Βιταλιάνο Ποζέλη το κεντρικό κτίριο του σημερινού Τρίτου Σώματος Στρατού με την οικονομική βοήθεια των κατοίκων της πόλης. Ήταν ο στρατώνας του Οθωμανικού Τρίτου Σώματος Στρατού που έδρευε στη Θεσσαλονίκη από το 1895 μέχρι το 1912 και έλεγχε το τμήμα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας δυτικά της Αδριανούπολης. Το κτίριο υπήρξε η έδρα του ελληνικού στρατού μετά την απελευθέρωση της πόλης το 1912 και το διοικητήριο της προσωρινής κυβέρνησης της Θεσσαλονίκης της γνωστής Τριανδρίας με επικεφαλής τον Ελευθέριο Βενιζέλο το 1916. Το πεδίο του Άρεως συνέχισε να χρησιμοποιείται ως χώρος συγκέντρωσης και ασκήσεων του ελληνικού στρατού και των συμμαχικών στρατευμάτων Αγγλίας, Γαλλίας, Ρωσίας στη διάρκεια του Πρώτου Παγκόσμιου Πολέμου. Στην περίοδο του εμφυλίου, το πεδίο χρησιμοποιήθηκε ως στρατόπεδο του Αγγλικού στρατού. Στον εμφύλιο, το Τρίτο Σώμα Στρατού έγινε κέντρο εκπαίδευσης του Εθνικού Στρατού και τους εκπαιδεύαν οι Εγγλέζοι, οι οποίοι Εγγλέζοι είχαν κατασκηνώσει στο χώρο αυτό μαζί με τους σαρικοφόρους Πακιστανούς και μας λέγανε οι γονείς μας, μακριά, αυτοί σκοτώνουν παιδιά και τους πίνουν το αίμα. Και είχε πάρα πολύ μεγάλη κίνηση από στρατιώτες. Επάνω στο λεωφόρο στρατού ήταν στημένοι διάφοροι πάγκοι που πουλούσαν είδη για τους στρατιώτες που υπήρχαν. Μετά τη φοβερή πυρκαγιά του 1917 που κατέστρεψε περίπου το 1/3 της Θεσσαλονίκης, το πεδίο του Άρεως φιλοξένησε προσωρινά κάποιους από τους πυρόπληκτους. Το πεδίο του Άρεως ήταν επίσης ο χώρος που πραγματοποιήθηκε για πρώτη φορά το 1926 η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης, κατόπιν παραχώρησής του από το στρατό. Σε αυτήν την περιοχή και μέχρι το Σεπτέμβριο του 1939 διοργανώθηκαν οι 14 πρώτες εκθέσεις. Η συμμετοχή Ελλήνων και ξένων εκθετών ήταν πολύ μεγάλη. Η Έκθεση Θεσσαλονίκης αποτελούσε σημαντικό οικονομικό, κοινωνικό και ψυχαγωγικό γεγονός της πόλης. Το 1940, η 15η Διεθνής Έκθεση άνοιξε τις πύλες της στη σημερινή της θέση, σε χώρο πολύ μεγαλύτερο από τον προηγούμενο. Στο πεδίο του Άρεως λειτουργήσε και ο πρώτος ραδιοφωνικός σταθμός στην Ελλάδα. Ο Πομπός στήθηκε από τον Χρήστο Τσιγκυρίδη, αρχικά στο σπίτι του στη Βασίλισσης Όλγας το 1926. Το 1928 μεταφέρθηκε στο πεδίο του Άρεως και μέχρι το 1936 ο σταθμός λειτουργούσε μόνο στη διάρκεια της Διεθνούς Εκθέσεως, ενώ αργότερα σε όλη τη διάρκεια του χρόνου. Από το ραδιοσταθμό αυτόν ενημερώθηκαν οι Θεσσαλονικείς για την εισβολή των Ιταλών, ενώ κατά τη διάρκεια της κατοχής επιτάχθηκε από τους Γερμανούς. Ο ραδιοφωνικός σταθμός εξέπεμπε μέχρι το 1946, όταν σταμάτησε αναγκαστικά, αφού είχε μπει σε λειτουργία ο ραδιοφωνικός σταθμός του Εθνικού Ιδρύματος Ραδιοφωνίας. Τον επόμενο χρόνο, ο Χρήστος Τσιγκυρίδης, παραγωνισμένος, πεθαίνει από στενοχώρια. Η μεταμόρφωση της περιοχής από τα τέλη του 19ου αιώνα μέχρι σήμερα είναι μεγάλη. Η φυσική ακτογραμμή με τους κολπίσκους δεν υπάρχει πια.
όγκοι τσιμέντου και χιλιάδες τόνοι μπάζα από τις κατεδαφίσεις και τις εξκαφές των νέων οικοδομών της πόλης την μετέτρεψαν σε ευθύγραμμη προκυμαία τη δεκαετία του 1950. Αλλά και ο χαρακτήρας της περιοχής, με την οικιστική και λειτουργική ποικιλία, όπου συνυπήρχαν η ηλεκτρική εταιρεία, θέατρα, ταβέρνες, σχολείο, οδείο, οίκος ανοχής, έχει αλλάξει δραματικά. Τα μόνα κτίρια που παραμένουν είναι το κυκλικό περίπτερο του τρίτου σώματος στρατού και στο βάθος ο Λευκός Πύργος, μόνος μπρος στην απεραντοσύνη της θάλασσας, να σφραγίζει τις φάσεις της ιστορίας και τις μνήμες των ανθρώπων. Η παλιά πολεμίστρα. Οι φλέβες του ήλιου κατεβαίνουνε το πρωί στον ανοιχτό ορίζοντα και περιζώνουν τον παλιό πύργο, εδώ που συναντιέται η ιστορία με τη θάλασσα στην απεραντοσύνη. Να μάθεις πως ανάμεσα στα διαστήματα των εποχών άλλαζε σχήμα, πως άλλοτε μεγάλωνε, πως μάτωνε και πως γλιστρώντας από του χρόνου το λεπίδι ντύθηκε στα λευκά σαν τα μαλλιά του Ολύμπου, σαν του κύκνου τα φτερά, χαράσσοντας σημάδια που αγγίζουνε της μνήμης τον βυθό. Γιατί συμβαίνει να ξυπνάς ανάμεσα σε πράγματα που δεν έζησες κι όμως να τα θυμάσαι. Τα υπόλοιπα κτίρια της περιοχής έγιναν αναμνήσεις. Η ηλεκτρική εταιρεία, που ιδρύθηκε στις αρχές του 1900 από τη βελγική εταιρεία στην Οθωμανική τότε Θεσσαλονίκη για το φωτισμό της πόλης και την κίνηση των τραμ. Ένα από τα πιο πολυτελή σπίτια της πόλης απέναντι από την ηλεκτρική εταιρεία. Απέναντι από την ηλεκτρική εταιρεία ήταν ένα από τα πιο πολυτελή σπίτια της πόλης. Πιτσιρίκια εμείς πηγαίναμε και στυνόμασταν απ' έξω για να κάνουμε χάζι. Βλέπαμε τις γυναίκες που κάθε τόσο βγαίνανε για να καπνίσουν και να πάρουν αέρα και όσους πηγαίνανε μέσα. Και βέβαια οι μεγαλύτεροι, εμείς τότε, εγώ ήμουν τότε 7-8 χρονών, αναλαμβάναν τη σεξουαλική μας διαπαιδαγώγηση. Το γυμνάσιο της περιοχής, όπου ζυμώθηκαν συνειδήσεις και χαρακτήρες, σήμερα αποτελεί και αυτό παρελθόν. Οι καπνεργάτριες. Γύριζε στο παρελθόν του και ανάμεσα στα άλλα μου τόνισε επιλέξει. Έμαθα τον έρωτα νωρίς, στα 15 χρόνια μου, το 46. Έξω από τα κάγκελα του σχολείου περίμεναν οι καπνεργάτριες. Έπαιρναν εμένα, ήμουν ήδη ανεπτυγμένος και μου είχαν αδυναμία, καθώς και 2 φίλους μου. Το βράδυ πηγαίναμε στο παρκάκι κοντά στο Λευκό Πύργο. Την επόμενη χρονιά πάλι με τις καπνεργάτριες. Το κρατικό οδείο Θεσσαλονίκης, που ιδρύθηκε από τον Ελευθέριο Βενιζέλο το 1914 και παρέμεινε για 6 δεκαετίες το ανώτατο μουσικό ίδρυμα της χώρας, κατεδαφίστηκε στα τέλη της δεκαετίας του 1960. Κι όσο πλησίαζες ήσουν εσύ. Δέντρα, αραιοί διαβάτες, παγωνιά και κάτω από τις κραυγές των γλάρων το οδείο. Στο πάρκο της ηλεκτρικής από νωρίς περίμενα, κοιτάζοντας προς τη μεριά της θάλασσας. Κάποτε φάνηκες. Κι όσο πλησίαζες ήσουν εσύ. Κι όσο πλησίαζες ήσουν εσύ και μέσα στην ομίχλη μου χαμογελούσες. Στις μύτες στάθηκες να με φιλήσεις κι ύστερα έφυγες.
Κι όσο χρόνο το χρόνο στο βάθος σβήνεις, τόσο πιο καθαρά λάμπεις στα μάτια μου. Μέχρι που ξέρω πια με βεβαιότητα πως είσαι 18 χρονών, κάπου 6 μήνες πιο μικρή από μένα, πηγαίνεις στο παλιό οδείο, σε λένε Σιμώνη και αγαπιόμαστε τρελά. Στη γειτονιά του μουσείου βρισκόταν και το Στρατιωτικό Θέατρο Θεσσαλονίκης ή Θέατρο Κατερίνα, από όπου πέρασαν πολλοί θίασοι και ηθοποιοί, κάποιοι από τους οποίους έγιναν αργότερα πολύ γνωστοί, όπως η Ζωζό Σαπουτζάκη και ο Κώστας Βουτσάς. Στο Στρατιωτικό Θέατρο, στην αίθουσα της βιβλιοθήκης, ο ζωγράφος Πολύκλητος Ρέγκος φιλοτέχνησε το 1949 τοιχογραφίες με ιστορικές παραστάσεις. Όταν κατεδαφίστηκε το θέατρο, οι τοιχογραφίες ευτυχώς αποτυχίστηκαν από την εφορία Βυζαντινών Αρχαιοτήτων Θεσσαλονίκης και σήμερα εκτίθενται στο Πολεμικό Μουσείο Θεσσαλονίκης. Δίπλα στο Στρατιωτικό Θέατρο υπήρχε η ταβέρνα Κιβωτός. Αλλά εκεί το τοπίο ήταν πολύ διαφορετικό. Πρώτα υπήρχε ακόμη παραδίπλα το Στρατιωτικό Θέατρο. Το ποταμάκι συνέχιζε ολόκληρο μπροστά από το Κρατικό Θέατρο και πήγαινε μέχρι τη θάλασσα κάτω. Και ήταν πράγματι ωραίο το τοπίο. Αλλά σε εκείνο το σημείο ήταν απείρως ωραιότερο, διότι έβγαιναν πάρα πολλές καλαμιές. Δίπλα από το ποταμάκι είχε πάρα πολλά καλάμια. Μέχρι και λίγο αργότερα, δηλαδή πάντως δεν πρόλαβαν τα φουκαριάρικα το τέλος της δεκαετίας του 50. Πίσω ακριβώς από τις καλαμιές, χωρίς να φαίνεται, υπήρχε ένα μικρό σαν καλυβάκι θα έλεγα, αλλά εκτεταμένο και αρκετά μεγάλο, ένα μικρό ταβερνάκι. Μικρό και χαμηλό κιόλας, το οποίο λεγόταν Κιβωτός. Είχε τόση πολύ γραφικότητα αυτό το σημείο που ο κόσμος πήγαινε και μόνο γι' αυτό, όχι για το ταβερνάκι. Ο ελεύθερος χώρος κάτω από τη Διεθνή Έκθεση και δίπλα στις στρατιωτικές αποθήκες του Τρίτου Σώματος Στρατού που χρησιμοποιούνταν ως γήπεδο από την ποδοσφαιρική ομάδα του Άρεος, παραχωρήθηκε για την ανέγερση του Αρχαιολογικού Μουσείου Θεσσαλονίκης. Το κτίριο σχεδιάστηκε το 1960 από τον αρχιτέκτονα Πάτροκλο Καραντινό και θεωρείται τυπικό δείγμα αρχιτεκτονικής της εποχής του και το καλύτερο έργο του δημιουργού του. Με τύπους και υλικά του μοντέρνου κινήματος, ο αρχιτέκτονας έδωσε το σχήμα και το ύφος ενός αρχαίου σπιτιού. Το Αρχαιολογικό Μουσείο άνοιξε τις πύλες του το 1963. Το οικόπεδο που βρίσκεται το Μουσείο Βυζαντινού Πολιτισμού αποτελούσε τμήμα του στρατοπέδου Τσιρογιάννη. Σε αυτό υπήρχαν κτίρια της εφορίας υλικού πολέμου και άλλες στρατιωτικές εγκαταστάσεις. Η πρώτη απόφαση για την ίδρυση Βυζαντινού Μουσείου στη Θεσσαλονίκη περιέχεται σε διάταγμα που εκδόθηκε το 1913, ένα χρόνο δηλαδή μετά την απελευθέρωση της πόλης. Ωστόσο, μόλις το 1977 προκηρύχθηκε ο Πανελλήνιος Αρχιτεκτονικός Διαγωνισμός για το κτίριο που θα στέγαζε το μουσείο. Τότε βραβεύτηκε η μελέτη του αρχιτέκτονα Κυριάκου Κρόκου, στον οποίο και ανατέθηκε η σύνταξη των οριστικών μελετών. Το οικόπεδο για την ανέγερση του μουσείου παραχωρήθηκε το 1984 από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας στο Υπουργείο Πολιτισμού. Το κτίριο θεμελιώθηκε το 1989.
άρχισε να μαζεύεται ο κόσμος, πολύς κόσμος, που σημαίνει ότι υπήρχε όντως ενδιαφέρον για την ίδρυση του μουσείου. Το ενδιαφέρον αυτό επιτάθηκε όταν μαθεύτηκε ότι ο αρχιτέκτονας θα ήταν ο Κρόκος, ο οποίος ενώ ως τότε μου ήταν άγνωστος, από τότε έμαθα πολλά πράγματα και είδα πόσο θετικό μυαλό ήταν και πόσο σπουδαίος. Και πράγματι δεν διαψευστήκαμε από το τελικό αποτέλεσμα που είναι το λιγότερο εκπληκτικό. Η οικοδόμησή του ολοκληρώθηκε το 1993 και εγκαινιάστηκε το Σεπτέμβριο του 1994. Το 2005 απονεμήθηκε στο μουσείο το βραβείο Μουσείου από το Συμβούλιο της Ευρώπης, μία από τις σημαντικότερες διακρίσεις στο χώρο της ευρωπαϊκής πολιτιστικής κληρονομιάς. Το υπόλοιπο τμήμα του στρατοπέδου Τσιρογιάννη ήταν για αρκετά χρόνια ελεύθερο πάρκινγκ, ώσπου κτίστηκε το νέο Δημαρχείο της Θεσσαλονίκης. Να είμαστε λοιπόν στο σήμερα. Αύριο θα κουβαλάμε τις αναμνήσεις μας, όσο είμαστε ζωντανός κρίκος στην αλυσίδα της μνήμης. Και ύστερα θα μείνει η ιστορική καταγραμμένη μνήμη, πολύτιμη για το παρόν και το μέλλον, μα το άρωμα θα έχει χαθεί. Σαν τον μελαγχολικό Ρωμαίο, που πρέπει να ήταν κάποιος σπουδαίος για να του κάνουν άγαλμα. Έμεινε ως ντοκουμέντο μιας εποχής, ψηφίδα μιας άψυχης ιστορικής μνήμης. Σπουδαίος, αλλά τι σκεφτόταν, τι πίστευε, τι αισθανόταν. Όλα χαμένα στο παρελθόν, διαπαντός. Σκόνη στον άνεμο.